Ελλάδα και το αρχείο αυτό είναι παράνομο και το υποβάλλω στην αρχή προστασίας προσωπικών δεδομένων. Δεν μπορείτε να φανταστείτε τι γράφουν για Έλληνες πολίτες, σας στέλνω ένα μικρό δείγμα. Προφανώς και όφυλα να διαβάσω τα περιεχόμενα για να σας ενημερώσω. Στα περιεχόμενα λοιπόν βλέπω ότι υπάρχουν προσωπικά σημειώματα σε επιστολόχρονα της Νέας Δημοκρατίας για αιτήματα πολιτών, για θέματα καθυστερήσεων δικαστηρίων και για θέματα αιτημάτων πολιτών που αφορούν υποθέσεις που εκδικάζονται, θέματα που αφορούν το στρατό ή τα οικονομικά των γραφείων και μία μεγάλη κατάσταση από εκκρεμότητες, νομικές υποθέσεις που καμία από την πρώτη ανάγνωση που έκανα, είναι πολλές, δεν περιλαμβάνει δάνειο. Γιατί έπρεπε να ελέγξω την σχέση με το αντικείμενο της Επιτροπής. Και υπάρχει και ένα κείμενο πολιτικό ενός στελέχους μέλους, δεν γνωρίζω τώρα, το οποίο περιλαμβάνει εδώ πέρα σχέδια για εκλογές και συγκυβέρνηση και σενάρια. Δεν κρίνω από τα περιεχόμενα ότι αφορά την Επιτροπή. Όμως, μας έχει έρθει αρμοδίως και αυτό το δίλημα είχα πώς να το διαχειριστούμε και να το χειριστούμε. Προτείνω λοιπόν, και σας λέω και την προσωπική μου θέση, γιατί με αφορά και προσωπικά εφόσον απευθύνεται σε μένα, ότι θα διαβιβάσω αρμοδίως και εμπιστευτικά το περιεχόμενο αυτό στον εισαγγελέα της διαφθοράς, εφόσον και η Επιτροπή έτσι επικαλείται και τέτοια θέματα αφορά, και στην αρχή προσωπικών δεδομένων, γιατί δεν γνωρίζω αν έχει κοινοποιηθεί. Εγώ πρέπει να είμαι ασφαλής, γιατί αναφέρεται σε προσωπικά δεδομένα με ονόματα και στοιχεία. Διότι δεν γνωρίζω ούτε για τον αποστολέα, ούτε για τα πρόσωπα τα οποία εμπλέκονται να τοποθετηθώ. Και θα ήθελα αυτή την έγκριση και από εσάς. Νομίζω ότι χρειάζεται απαραίτητη διοντολογία για να το διαχειριστούμε. Δεν κρίνω ότι έχει την παραμικρή σχέση με το αντικείμενο της Επιτροπής μας. Γι' αυτό και είχα ένα δίλημα και το ερώτημα μου ήταν αν θα παραμείνει στα υλικά της Επιτροπής. Αν θα παραμείνει, λέει, στην 162. Προφανώς διατηρείτε το δικαίωμα όλοι να ενημερωθείτε, αν το επιλέξετε εσείς. Αλλά νομίζω ότι επειδή αφορά θέματα διαφθοράς και προσωπικά δεδομένα, θα πρέπει να σταλεί στις δικαστικές αρχές, οι οποίες διατηρούμε εμείς το δικαίωμα να ερωτηθούν για το πώς αξιολογήθηκε ή ποια είναι η ενέργεια στην οποία θα προβούν αυτοί. Όταν νομίζω ότι κρίνεται η ώρα και αν θέλετε αυτό να το κάνουμε οποιαδήποτε χρονική στιγμή. Δεν μπορώ προφανώς να μην σου το αναφέρω, διότι προφανώς καταλαβαίνετε ότι η διοντολογία και η δικιά μας ήταν ότι δεν μπορώ να αποκρύψω κάτι, γιατί μπορεί και γι' αυτό να κατηγορηθούμε και εμείς πούμε ότι όλα ανακοινώνονται. Μέχρι εδώ όμως νομίζω αυτό θα σταλεί στον εισαγγελέα και στη Γενική Γραμματεία της Διαφθοράς με βάση το ΦΕΚ. Αυτό έψαχνα να δω, αν έχει αρμοδιότητα για καταγγελίες πολιτών και έχει, για να είμαστε τυπικοί, μόνο με βάση τα τυπικά. Και τα υπόλοιπα νομίζω ότι οι αρχές αυτές θα το διαχειριστούν και αν χρειαστεί να μας ενημερώσουν, θα μας ενημερώσουν. Το δεύτερο θέμα αφορά το ζήτημα που μπήκε.